Ξέρω σήμερα. Είναι παράνομο. Οι εφορές είναι παράνομα. Δεν έχεις κανένα δεξί. Δεν κάνω. Δεν συμβαίνει τίποτα. Δεν έχει κάνει ό,τι θέλεις, κράτησε ό,τι θέλεις. Όχι, κάνει ό,τι θες. Δεν έχεις κανένα δεξί. Κράτησε εσύ. Δεν μπορείς να μας πεις. Δεν έχω κάνει. Έφυγες, πάει. Έτσι είναι δυνατόν να πούμε χωρίς ένα. Μπράβο, και σε ρωτάμε. Μπορείς να μπορείς. Είμαστε σε πορεία και τα άλλα. Κόμαστε πηγαίνουμε. Είναι ένα υποσύργο. Και έχεις προσβλήσει σκοπό. Τώρα είναι πριν από τώρα στα μηχανή ήμουν αλλάζεις χθες. Και δεν έχεις καμία απολύτω. Όχι, τώρα είναι. Και τη μηχανή δεν ήρθε να την βάλω στην πρίζα. Μάλιστα σου κόμισα τώρα, είναι αλλά και να την είχα. Έχεις ένα, δυο, τρία, πέντε τραπέζια. Δεν μπορώ να αποδείξω. Να βάλουμε τι θέλει. Γιατί εσύ είναι παράδοση. Τι πέρα κάνω. Όχι πρέπει να κάνεις. Τι πρέπει να κάνω. Όχι δεν πρέπει να κάνω. Είστε μηνιόμενοι για... Εδώ είναι μηνιόμενο που δεν παίρνετε 27 δις το αντέμις ώρα. Ωραία. Οπότε θα βρείτε ποινικές ευθύνες και εσείς. Δικαίωμα. Εγώ τώρα. Πού είναι η παρανομία δικιά μου. Η δικιά μου παρανομία που είναι τώρα. Θα συνεργαστώ με εσάς που σας θεωρώ δυνάμεις κατοχής. Που πάτε σε μαγαζιά και παθαίνει ο κόσμος κεφαλικά, καρδιές. Εγώ αυτή τη στιγμή τρέμω. Θέλω να σας αρπάξω. Αυτή τη στιγμή θα πάω κακό, θα επιτροπιάσω και θα ξεσπάσω σε εσάς. Έχω παιδιά και θέλω να τα ζήσω. Δεν θα πείτε συζητώ το φόρο. Θα πάτε να πάρετε τα 27 δις. Συγγνώμη λίγο. Δεν μπορούμε τίποτα. Ή βεβαιώνετε κάτι που λεφτάρετε. Τι θέλετε. Τίποτα. Τίποτα. Και θα πάρω και την αστυνομία να το πει τα αλέσου. Πάω στο αυτόφορο και να πέσει το κράτος. Να γίνει και το δικαστήριο. Με εκεί δεν μπορούμε να βγάλουμε έτσι. Μπορούμε, αλλά επειδή δεν μιλήσει τώρα, δεν βγάζω τίποτα. Λοιπόν, θα έρχεται με το καλό σας κάνουν μήνυση τώρα και τα προσωπικά που σας περιουσιακά στοιχεία δεσμεύονται. Δεν θέλουμε για να δεν πρόκειται να βοηθάει. Είσαι πολλά χρόνια, 3 καταστροφές. Έτσι λάβουμε, παραντήρα του που το σωδό, δεν του πήγατε έτσι το πράγμα. Κοίτα. Και εγώ στο είμαστε στο δικίνημα. Ξέρω όλους τους νόμους απ' έξω, παιδιά, δεν την πελάτε. Πρόκειται να βοηθάει. Δεν είσαι μόνο αυτό. Δεν είσαι ήρθαμε να κάνουμε τη δουλειά μας. Είμαστε νέα εκκλησία. Δεν έχουμε να κάνουμε τη λύση όπως μας. τίποτε το βοηθάει. Πρέπει να κάνουμε αυτό που κάνει ο πατέρας στη δουλειά. Οπότε σήμερα αποδείξεις... Να δούμε τι έγινε. Είμαστε ακόμα στη συζήτηση. Ούτε έβγαλα κανένα χαρτί. Έβγαλα απλά να σου δείξω γιατί εσύ και εγώ... Θέλεις ότι αναπάχθηκες κατευθείαν από τον χρόνο. Προκαταβολικά, κάτσε τώρα. Πήγαμε στο μαγαζί και απάχθηκα. Τρώμε την κάμερα, δεν με πειράζει να τραβάει το πέρα. Δεν έχω πρόβλημα προσωπικό. Αυτό σου είπα. Είμαστε εμείς οι δύο. Ωραία, ναι. Ποιος μας έστειλε, ο μπροστά. Πρέπει να την κάνουμε. Δεν γίνεται. Δεν πληρωνόμαστε. Πάμε σπίτι. Πάμε σπίτι. Από μένα τότε θέλω και να Δεν περάσει θέλω τώρα να έτσι. βγάλεις τεμιακή. Είναι επικίνδυνο να Κάτι. πούμε. Εντάξει, τώρα δεν είναι πια. Άμα πάμε στο μία επειδή είναι για επικίνδυνο. Άμα πάμε στο μία δεν είναι για. Πάμε κόντρα. Για παράδειγμα που τα ξυπνήσουμε εδώ δεν είναι. Είναι και εγώ δεν είναι. Κύριος να περάσει λίγο καλά λίγο. Βγάζει μας κάτι τεμιακή. Δεν σου κάνω μια παράδοση. Δεν έχεις μια πόρτα. Πώς είναι αυτό, είναι πολύ. Δεν ξέρω. Άμα έτσι γράψει δύο παραδόσεις. Τι εξηγεί. Δεν είναι πολλά. Κοίτα, δεν θέλω να κάνω. Άντε, άνοιγμα. Έτσι. Αν είναι γιατί κάτω δυο που δεν είναι. Δεν έχω Δεν είναι. Και δεν... Είσαι ξύπνη. Θα την κάνει και εσείς που ξέρω τώρα σου θέλει. Εγώ δεν συνεργάζομαι γιατί μπορώ να κάνω τη δουλειά. Πώς θα κάνεις.
Τώρα, αν δεν ήμασταν από την υπηρεσία, θα μπορούσαμε να κάνουμε πολύ κουβέντα. Η απόψη μπορεί και να συμπίπτουν. Οι δικαστικές αποφάσεις δεν είναι φιλοσοφία. Λοιπόν, θα κάνουμε μια παράμεση. Και εγώ μπορεί και να συμφωνούμε στο κάτω-κάτω. Αλλά ο καθένας κάνει. Δεν συνεχίζουμε. Ούτως ή άλλως αυτή η παράμεση που θα κάνει, που θα κάνει δημόσιο. Οπότε και το που δεν μπορεί να την κάνει. Καλά, κάνει. Τι να κάνουμε τώρα, δεν είναι αυτό. Για το δεν κάνουμε κακό. Κλείσουμε την κίνηση. Όχι. Βλέπεις. Αλλά κάτω. Ναι, ρε. Δεν έχεις άδικο που φωνάζεις, γιατί πολλά έχουν γίνει. Εγώ είμαι γιος. Δεν έχεις άδικο. Εμείς φωνάζουμε με άλλο τρόπο. Κάνουμε παιδιά, κάποιος ο καθένας κάνει ό,τι μπορεί. Από εκεί που είναι. Γιατί στη δημοκρατία που το θέλουμε να κάνουμε, έχει μόνο δημόσια διοίκηση. Οπότε δημόσια υπαλλήλοι, πάλι θα έχουμε δημόσια υπαλλήλοι. Αλλά δημόσια διοίκηση μόνο. Εντάξει, κλείσει το μικρή, κλείσει την κάμερα.